Μετά να λύνετε το γρίφο που θα βρίσκεται όπως σας εξήγησα στο post και στο mail. Θέλω στον επόμενο σταθμό χωρίς να πάρετε σφραγίδα στο χάρτη που θα πάρετε μόλις ρωτάτε βοήθεια, αλλά όχι απαντήσεις. Το μόνο στέκι που θα δείτε ότι έχει αλλάξει είναι η μετάβαση που θα είναι δίπλα στο ιστόφωνο που είναι αυτό με την ομπρέλα. Πάμε, ελάτε. Λοιπόν, στην πρώτη δοκιμασία θα σας δώσουμε ένα χαρτί. Θα πρέπει να βρείτε τα λάθη σε αυτό το κείμενο που υπάρχουν, να το διορθώσετε και να τα κυκλώσετε όλα, ώστε να βρείτε ποιος θα είναι ο πρώτος σας προορισμός. Δεν έχει σημασία αν τον βρείτε πιο γρήγορα, θέλουμε να μας κυκλώσετε όλα τα γράμματα που είναι λάθος. Ελάτε να πάρετε τυχαία ένα χαρτί. Να πούμε ότι έχουμε μαζί μας τους γονείς εν δράση, τα μπουζουτάκια, τους ορελάμπαδους, τη Μήτρικα και το Τσάρλι Τσάπλιν. Λοιπόν, είμαστε η ομάδα Τσάρλι Τσάπλιν. Είμαι ο Νίκος, ο Δημήτρης και η Μαρκέλα. Έχουμε 5 λέξεις, ναι, από τις οποίες οι 4 αντιστοιχούν στα 4 στοιχεία της φύσης και η μία αφορά σε αυτό που συμβαίνει τώρα. Διαλέγετε από το 1 μέχρι το 5 για να βρείτε τη λέξη και πριν ξεκινήσετε να διαλέγετε. Όταν σας δώσουμε τη λέξη θα πείτε μέσα σε ένα λεπτό θα επιλέξετε 3 τραγούδια που να περιέχουν αυτή τη λέξη στους στίχους. Πρέπει να βρείτε σε ένα λεπτό 3 τραγούδια, να μας πείτε με τη λέξη γη. 3 τραγούδια. Ξεκινάει για να σας πούμε τώρα. Σε ένα λεπτό. Έχουμε 5 λεπτά. Όχι, έχουμε 5 απαντήσεις που πρέπει να διαλέξουμε. Φλίτο είναι αυτό. Η ντομάτα. Ωραία, έχετε εγγύηση. Θέλετε να δείτε αυτό. Έτσι κι αλλιώς είχατε εγγύηση. Πού να σας το βάλω. Εδώ γιατί... Πού είστε. Στη μετάβαση. Και πού πάμε. Και όψη. Έγινε μια μουτσούρα. Τώρα πάτε στο καφέ. Αυτό που κάνετε είναι να ψάξετε να βρείτε, έχουμε βγάλει φωτογραφίες κάποια σημεία και πρέπει να βρείτε πού είναι αυτά τα σημεία. Πάω τη Νίκη, μην ακούσα τη Νίκη, σπίτι να κάνει. Ήθελε στέλνω κάγελο, παίρνω εγώ. Δύο. Αυτό εδώ είναι.
Πρότεξο. Είτε από τα μαντώνα του βιβλίου. Ξεκινάτε. Πρέπει να είστε μέχρι 13 για να πάρετε την όλα. Είσαι ενσώματη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κινητά, ίντερνετ. Σε κάνει πιο δυνατό. Το 2 κάθετα. Και ο Πορτοκάλο λέει σε τραγούδι. Το 3, άσε να κάνει το έκλειμο στο ελληνικό λόγο. Θα ανοίξει σίγουρα. Τώρα αυτό επόμενο το κάνω εγώ. Το θα όσο εξής με το 10. Το αυτοκίνητο μου. Γιάννης Κυριακόπουλος. Νομίζω Κυριακόπουλος. Υπάρχει μέρα, υπάρχει άντε, καλή επιτυχία στο γυμνάσιο. Καλώς ήρθατε στον ιστορικό χώρο του γυμνασίου. Ένα από τα 3 πρώτα γυμνάσια που ιδρύθηκαν στην Αθήνα το 1900. Εδώ ήταν η παλέστρα που ερχόντουσαν οι μαθητές και κάνανε γυμνάσια, μαθαίνανε μόνο για τις μαθητές της Ακαδημίας. Μόνο. Και εσείς που είσαστε μαθητές θα περάσετε την πιο ωραία γυμνάσια. Πάμε πάλι. 3, 4, 6, είναι το δύσκολο. 6, 7. Τέλεια. Και τώρα πάτε. Εντάξει. Εγώ τη χελώνα εσείς φωτογραφίες. Άμα βρείτε τη χελώνα κερδίσατε. Δεν χρειάζεται να βρείτε το ναι. Άμα δεν βρείτε τη χελώνα πρέπει να βρείτε 5 από τα υπόλοιπα. Κοιτάμε λεπτομέρειες στο φράχτη. Τη χελώνα δεν έχει βρει κανένα σήμερα, ξεκίνησα να δω. Κοιτάτε λεπτομέρειες στο φράχτη. Γρηγόρη! Όχι το μόνο δέντρο εδώ. Για να δω λίγο. Μέσα. Για να μπορώ να κατέβω εγώ εκεί κάτω. Μπράβο! Πρέπει να βρείτε 13 από αυτά. Σωστός.
Γεια! Λοιπόν, τώρα θα γυμνάσουμε λίγο το σώμα. Λοιπόν, σας έχουμε λοιπόν εμείς 5 λέξεις. Οι 4 είναι για τα 4 στοιχεία της φύσης. Η 5η είναι για αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Έχετε λοιπόν 1 λεπτό για να βρείτε 3 τραγούδια που να περιέχουν τη λέξη αυτή, αλλά πρέπει να τα ξέρετε τα τραγούδια. Εγώ τα λέγω τα εύκολα. Αυτός διαλέγει το δύσκολο, γι' αυτό. Από το 1 μέχρι το 5. 1 λεπτό. Το 3. Λοιπόν, ο χρόνος σας κάπου εδώ λέμε τώρα τελείωσε. Έχετε 3 τραγούδια που να έχουν στους στίχους τη λέξη γη. 2 μας, τους αφήνουμε 2. 2,5 έχετε. 2,5. Ελάτε τώρα τη γη. Η γη. Ομάδα, ελάτε από πίσω, ελάτε από πίσω. Κάτι εδώ. Κι αν αλλάξαν πολλά, η αγάπη μου εμείς έχουμε μείνει. Κι αν τα σχέδια αυτά μείνανε στα χαρτιά, ο έρωτας μας φουντώνει αντί να σβήνει. Έχουμε αγάπη μου γίνει, όπως η γη και η σελήνη. Οι δυο καρδιές μας βρεθήκαν σε κίνητρο για μες στο σύμπαν. Έχουμε αγάπη μου γίνει, όπως η γη και η σελήνη. Για ερωτευμένα αστέρια κάπου στου ουρανού τα λιμέρια. Ναι, χειροκρότημα. Τι δεν έχει άνω. Είναι κολοκύθινο αυτό. Και αυτό είναι γλύκο. Καλώς του. Να πω και στη Σοφία. Το Σοφία. Και ομάδα. Μπουζουκάκια. Αυτό διαβάζω κάτι γρήγορα, δεν για να το μάθετε, απλά πληροφοριακό. Το κτίριο χρονολογείται από τον 4ο αιώνα π.Χ. Έχει διαστάσει περίπου 40x40 μέτρα. Η κάτωψή του μοιάζει με αυτή των αθηναϊκών δημοσίων κτηρίων που ερμηνεύονται ως δικαστήρια. Ασφαλώς όμως ανήκει σε εγκαταστάσεις του γυμνασίου της Ακαδημίας στην εποχή, ενώ μπορεί να έχει σχέση και με τη φιλοσοφική σχολή του Τάκου. Οι μνημονογραφιστές μετόπες του 6ου αιώνα π.Χ. μαρτυρούν την ύπαρξη κάποιου αρχαιότερου δημόσιου οικοδομήματος. Για να αποφρύνεται να δώσει κάτι. Καλώς ήρθατε στο περιστήλιο. Για να περάσετε εγώ να πει ένα Σωστό. φίλε. Υπάρχουν άλλοι 2 τρόποι που μπορείτε. Ό,τι θέλεις κάνει. Πώς θα φτιάχνεις πρόσωπο. Το τέτοιο το... Κλάσμα, με μορφή κλάσματος. Ναι, αλλά μετά δεν περισσεύει ένα. Ναι, πρέπει να μετακινήσεις. Α, ένα.
Εάν η γραμμή του πλάσματος έχει 2 στήρια. Και καλή επιτυχία. Πηγαίνετε στο ΕΚΑΠ. Επιτροπή Κατοίκων Ακαδημία Φτάρων. Σας καθυστερώ μισό, σου καθυστέρησα όλους τους άλλους. Είναι πληροφοριακό, το λέω γρήγορα και φύλακο. Το κτίριο χρονολογείται στον 4ο π.Χ. αιώνα, έχει διαστάσεις περίπου 40 ομάδα. Ρελάμπαγος. Όχι. Δώσε ρελάμπαγος. Λάμπα. Στο τέλος, στο τέλος. Λοιπόν, έλα. Σπίρτα. Λοιπόν, εσύ ό,τι πεις να διατηρηθείς να μετακινήσεις τρεις. Δεν αφαιρείς. Όχι βρε, τα Μετακινείς. Τέσσερις αριθμούς. Μέσα από τη λέξη ράδιο, ραδιόγραφο. Βοηθάτε και εσείς από εκεί. Ένα παιδί μου μονάχο το δρόμο του γυρεύει. Μόνο τραγούδια μου γουστάρεις. Και την ώρα τη στιγμή που τη ρεβάν θα πάρεις. Και την ώρα και γιορτές και πράγμα που σαλεύει. Και ένα παιδί μου μονάχο το δρόμο του γυρεύει. Πάνε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις. Σκέψου την ώρα τη στιγμή που τη ρεβάν θα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σαλεύει. Και ένα παιδί μου μονάχο το δρόμο του γυρεύει. Καταστροφές, ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες. Και πίσω σου αφήνεις μυρωμένες καρδιές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες. Γι' αυτό που περάσεις κάνεις καταστροφές. Ανάβεις φωτιές, ανάβεις κι όλα τα κες. Εγκλήματα κάνεις κι αμαρτίες πολλές. Τώρα το κορίτσια νομίζω το κερδίσατε. 2 σφραγίδες πρέπει να τους βάλει. 2. Δεν θα τρέξει πρώτος, όλοι θα τρέξουν. Εννοώ ότι ο πρώτος θα κάτσει εδώ, θα γυρίσει γύρω από τον λίγο, θα βγάλει το τσουβάλι όταν γυρίσει, θα πει ο άλλος. Θα κάτσουμε όλοι στη σειρά, κάθε ομάδα έχει 5 θέσεις εδώ, 5 τσουβάλια. Βγάλτε σειρά, όποια φτιάχνει.
Ποιος θεός θα το κάνει? Πέμπτη γονείς. Και η Μαρκέλα και κάναμε 2-2. Άρα πρώτη πάλι. Με 13 πόντους η Ρελάμπαγος πρώτη-τελευταίη. 14 τα μπουζουκάκια. 15. Η Τσάρλι Τσάπλιν και πρώτη η Ίντριγκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η απονομή θα γίνει τώρα στην ομάδα της Ίντριγκας. Δικτύου που τα έβαλε λάθος το 2013 και από τιμής δικτύου το 2014. Βάλε την κοντέλα σου, παρακαλώ. Για περάστε Ίντριγκα. Για ελάτε. Wow. Έλα να τα μπράβο! Ο επόμενος! Τι έγινε επόμενο? Μπράβο παιδιά! Και να βγάλουμε και μια αναμνηστική! Ίντριγκα! Όλοι μαζί! Πρώτη την μπράβο! Τέλεια.